βιβλιοπωλείο Πλούς ξεκίνησε τη λειτουργία του το 1987. Ήταν το πρώτο αμιγές βιβλιοπωλείο της Κέρκυρας και πιστεύουμε ότι η παρουσία του στα πολιτιστικά δρόμενα της πόλης ήταν ωφέλιμη. Γίνανε πολλές παρουσιάσεις βιβλίων, λογοτεχνικές βραδιές και βραδιές τέχνης με ανθρώπους του σινεμά, του κινηματογράφου, του ελληνικού, όπως ο Θόδωρος Αγγελόπουλος, με μουσικές βραδιές όπως η Μέλος Μπρας και άλλοι καλλιτέχνες του Ιωνίου Πανεπιστημίου κυρίως, και φτάνουμε στο σήμερα μέσα από όλες αυτές την περίοδο με συνέχεια από εμάς στα δρόμενα του τόπου αλλά και πιστεύουμε του Πλού. Πρόσφατα το βιβλιοπωλείο Πλούς έκανε ένα νέο χώρο εδώ στην Κέρκυρα, στην παλιά πόλη της Κέρκυρας που είναι και αυτή σημαντική και όμορφη, και επεκτάθηκε και δημιούργησε έναν χώρο καφέ ώστε να μπορεί να φιλοξενεί τις εκδηλώσεις και τους φίλους και το κοινό που μας υποστηρίζει. Η Κέρκυρα γνωστό είναι ότι έχει παράδοση στον πολιτισμό. Από παλιά χρόνια λογοτέχνες και καλλιτέχνες γενικώς φεύγουν από την Κέρκυρα ή εμφανίζονται στην Κέρκυρα ή έρχονται στην Κέρκυρα. Έτσι λοιπόν και στις μέρες τις δύσκολες που περνάμε αρχίζουν να μαζεύονται ομάδες πάλι στην Κέρκυρα με γνώμονα το πολιτισμό και την προβολή νέων στοιχείων του, καλλιτεχνικών, μουσικών. Νέοι άνθρωποι αρχίζουν να δείχνουν και να ψάχνουν θέματα για να μπορέσουν να δημιουργήσουν μια νέα κατάσταση στην πόλη της Κέρκυρας μέσα από δρόμενα θεατρικά είτε μουσικά και γενικώς πολιτιστικά. Η Κέρκυρα έχει και ενδιαφέρον κοινό. Εκτός του ότι έχει καλό αναγνωστικό κοινό, οι οποίοι ψάχνουν και προσπαθούν συνέχεια να είναι μέσα στα πράγματα, ας πούμε, αλλά ζητάνε και κάτι παραπάνω, το οποίο είναι ενθαρρυντικό στις μέρες της κρίσης μάλλον που βρίσκεται η χώρα, διότι ο πολιτισμός έχει μπει σε δεύτερη μοίρα και είναι φανερό αυτό, δυστυχώς. Το ευχάριστο είναι και με το προηγούμενο θέμα που συζητάγαμε, ότι άνθρωποι είτε από τη μεριά του δημιουργού είτε από τη μεριά του θεατή προσπαθούν να συμμετέχουν και να βρίσκουν νέους τρόπους επικοινωνίας αλλά και νέους τρόπους μάζοξης, σύναξης, τέλος πάντων, ώστε να προχωρήσει κάτι με μια νέα ματιά, μια νέα όψη σε όλο αυτό το δύσκολο κομμάτι που περνάμε.